Η δημιουργία ξανά είναι ξανά στην Κρήτη. Είναι η τρίτη φορά που ερχόμαστε φέτος για να υπογραμμίσουμε την υποστήριξή μας στον θεσμό της περιφέρειας. Δεν είναι προεκλογικό ταξίδι αυτό. Δεν θεωρούμε ότι τα κόμματα πρέπει να θυμούνται την Ελλάδα της περιφέρειας μόνο στην προεκλογική περίοδο. Είναι ουσιαστικό ταξίδι στο πλαίσιο μιας ημερίδας που οργανώσαμε στο Ηράκλειο με θέμα τον τουρισμό και το περιβάλλον. Έχουμε τη χαρά να είμαστε στο γραφείο του Περιφερειάρχη, διότι εκτός του ότι είναι ένας άνθρωπος που έχει αποδείξει την πίστη του στο θεσμό της αυτοδιοίκησης χρόνια τώρα, είναι ένας άνθρωπος που έχει καινοτόμες ιδέες για το τι θα γίνει από εδώ και μπρος. Η Κρήτη είναι ένα δυνατό brand name και μπορεί να γίνει γνωστό σε όλο τον κόσμο, υπογράφοντας προϊόντα ποιοτικά που όμοιά τους δεν υπάρχουν πουθενά. Η δημιουργία ξανά δεν πολιτικολογεί, προτείνει πρακτικές λύσεις, ουσιαστικές λύσεις, ώστε η Ελλάδα να ξεφύγει από τη μιζέρια, από το βόλεμα, από την αρπαχτή, γιατί η Ελλάδα είναι ένα πλούσιο κράτος, έχει δυνατότητες, έχει ανθρώπους που μπορούν να φέρουν ουσιαστική ανάπτυξη και σε μερικά χρόνια να θυμόμαστε αυτό που περνάμε τώρα σαν ένα κακό όνειρο. Είχαμε μια ουσιαστική συζήτηση με τον κύριο Πρόεδρο της Δημιουργίας ξανά. Σε πολλά θέματα υπάρχει μια ταύτιση απόψεων για την πλήρη αποκέντρωση, για το θεσμό της περιφερειακής αυτοδιοίκησης, αλλά παράλληλα για το δυνατό μας όνομα που είναι η Κρήτη. Αυτά εμείς υπηρετούμε, αυτά πρεσβεύουμε και ο στόχος μας είναι για την Κρήτη του 2020 πώς θα δούμε τα προϊόντα μας να κατακτήσουν τις αγορές του εξωτερικού και στην Ευρώπη και στον υπόλοιπο κόσμο και πώς θα δούμε τον ποιοτικό τουρισμό να αναπτύσσεται ακόμα περισσότερο, δημιουργώντας θέσεις εργασίας αλλά παράλληλα δημιουργώντας και τα έργα υποδομών που έχει ανάγκη η Κρήτη και εμείς προσπαθούμε να τα ολοκληρώσουμε και να έχουμε ένα αποτέλεσμα θετικό για τους πολίτες του νησιού.